Ουκρανοί στρατιώτες εκπαιδεύονται στα νέα όπλα που έφτασαν από τη Δύση. Βλέποντας τέτοιες εικόνες, η Μόσχα ενοχλείται και απειλεί. По мере того, как Запад, вот такой, я бы сказал, в бессильной злобе, что ли, или в желании максимально усугубить ситуацию, накачивает Украину все более дальнобойным оружием, эти хаймарсы вроде того же Резников, или кто-то у них хвалится, что уже 300-километровые боеприпасы они получили. Ну, значит, задачи географические будут отодвигаться от нынешней линии еще дальше. Foreign Minister Lavrov said, quote, Russia's, quote, geographical goals in Ukraine include not just the Donbas, but also Kherson, Zaporizhia, and other territory inside Ukraine. Παρ' όλα αυτά, οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι αποφασισμένες. The United States will continue to push and to lead. You see that yet again in our next new presidential drawdown of weapons and equipment to help Ukraine defend itself, which we'll announce later this week. Και όλα αυτά την ώρα που οι Ρώσοι δίνουν συνεχώς εικόνες από τα μαχητικά τους ελικόπτερα εν δράση και οι Ουκρανοί ισχυρίζονται πως σημειώνουν πρόοδο στο πεδίο της μάχης και ελπίζουν πως θα απελευθερώσουν σύντομα τα εδάφη που πήραν οι Ρώσοι.